Αιτία της Υφυπουργού Εργασίας Άννας Νταλάρα, της αγαπημένης της Πρωθυπουργικής Αυλής, με καταγωγή από την Πάρο, κόρη του στρατηγού Ραγκούση και πρώτη εξαδέλφη του Γιάννη Ραγκούση, πρώην δημάρχου της Πάρου και νυν Υπουργό Εσωτερικών. Η Άννα Νταλάρα ξεκίνησε ως μάνατζερ καλλιτεχνών. Ατζέντισσα, που έστεινε συναυλίες και εκδηλώσεις, δουλεύοντας με ποσοστά επί των κερδών. Το 1983, επί Ανδρέα Παπανδρέου, παντρεύτηκε τον τραγουδιστή Γιώργο Νταλάρα και έγινε μάνατζέρ του στις συναυλίες. Όσοι γνωρίζουν το ζευγάρι, λένε ότι αυτή είναι εδώ και 28 χρόνια το μάτι, το αυτί και το πορτοφόλι της οικογένειας. Η Άννα Νταλάρα έχει πολύ στενές σχέσεις με την οικογένεια Παπανδρέου και πιο συγκεκριμένα είναι κολλητή φίλη της Μάργαρετ Τσάντ και επίσης πολύ καλή φίλη του Νίκου Παπανδρέου. Η οικογένεια Νταλάρα έχει έναν ακόμα κοινό καλό φίλο, τον Τζίμι Πανούση. Ο Τζιμάκος εκτιμά και αγαπάει Γιώργο και Άννα. Και ο Γιώργος και η Άννα αγαπούν τον παμέγιστο Τζίμι. Είναι τόση η εκτίμηση του Πανούση για το ζεύγος των καπιταλιστών που στη ραδιοφωνική εκπομπή του τους θυμαδεώνουν. Η κυρία Νταλάρα είναι γνωστή για το ακριβό της γούστο σε ρούχα, τσάντες και κυρίως σε παπούτσια. Και αφού αγαπάει τα ακριβά παπούτσια, δεν καταδέχεται να περπατάει όπου και όπου. Γι' αυτό έδωσε εντολή να αλλάχτεί το πάτωμα στο γραφείο της. Φυσικά η δαπάνη αυτή καλύφθηκε από τον κρατικό προϋπολογισμό. Αφού άλλαξε τα πατώματα, είπε να βάλει και καινούργια έπιπλα στο Υπουργείο, για να μην κάθεται όπου και όπου με τα ακριβά της συνολάκια. Η κυρία Νταλάρα ζει σε έναν κόσμο που, όπως η ίδια λέει, δεν υπάρχουν λαθρομετανάστες, παρά μόνο λαθρέα τσιγάρα. Βεβαίως δεν υπάρχουν λαθρομετανάστες, υπάρχουν λαθρέα τσιγάρα μόνο. Και αυτά αν πια. Ευχαριστώ. Η κόρη του στρατηγού όμως λογάριασε χωρίς τον ξενοδό, τον λαό. Την 25η Μαρτίου έβαλε το ασπρόμαυρό της στο ταγέρ, τα ακριβά γυαλιά ηλίου και πήγε στο Περιστέρι να παρακολουθήσει την παρέλαση. Κουνάμενη λιγάμενη, με αποτέλεσμα να φάει το κράξιμο της ζωής. Τι το περάσετε το Περιστέρι, κυρία Νταλάρα, συναυλία του συζύγου σας? Αν είστε ενάντια στις συμφωνίες του σχολείου, διώξτε την κυρία Νταλάρα. Αν είστε ενάντια. Στο Περιστέρι. Η κυρία Νταλάρα πρέπει να φύγει από το Περιστέρι. Ζήτησαν 20 άνθρωποι, έχοντας διαφωνία με την κυβέρνηση, να φύγω από την παρέτηση. Παρέτηση. Να φύγω από την παρέτηση. Δεν θα φύγω, δεν θα... Χτες γιόρταζε. Τι είπατε? Χτες γιόρταζε. Χρόνια από χρόνια της πολλά. Όχι, χτες γιόρταζε για τον Παπανδρέου με τη μύτη που του βγάλες. Πρωταπριλιά δεν ήταν χτες? Να μας πει, Φανέ. Ναι, κύριε Πεξή. Να πούμε πάνω σε αυτό. Ξέρεις, όπως το έβλεπα όλο αυτό, μου ερχόταν στο μυαλό κάτι ιστορίες πιο παλιές. Μαρία Αντουανέτα, λέει δώσε στο λαό να φάει παντεσπάνια αφού πεινάει. Και βέβαια προχώρησαν τα πράγματα και πήγαν κάπου αλλού. Μιλάμε για φοβερή ξεφτύλα αυτή τη στιγμή, έτσι. Μιλάμε για απόλυτη ξεφτύλα και ένα κράτος που οι Ιταλοί το λένε αλλιώς. Θα το πούμε μετά τις 12. Ιταλικά πες το, δεν έχω. Γκραν μπορντέλο. Γκραν μπορντέλο. Γκραν μπορντέλο. Γκραν μπορντέλο. Το μεγάλο μπορντέλο, δεν κατάλαβα δηλαδή. Είναι ιταλική λέξη. Ιταλική λέξη, να μην τη λέμε. Λοιπόν, τι να πούμε τώρα. Εδώ οι άνθρωποι που ούτε τηλεόραση δεν έχουν για να δούνε, που πάνε στις λαϊκές και τρώνε τα σάπια. Και ό,τι τους δώσουν οι καλοί άνθρωποι με το φιλότιμο που έχουν, όταν βλέπουν αυτά, βγαίνουν τα ρούχα τους. Και ξέρετε, όλη αυτή η ιστορία κάποια στιγμή θα κάνει ένα μπαμ. Αυτό είναι δεδομένο. Όλοι αυτό λένε. Εκεί πάει η ιστορία. Κάνει μπαμ. Γιατί, ναι, και θα είναι πολύ άσχημο, έτσι όπως φαίνονται τα πράγματα. Μάλιστα. Να πω κάτι, συγγνώμη. Δεν είναι κακό ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν πολλά λεφτά. Το κακό είναι ότι θέλουν και να μας κυβερνάνε σε τέτοιες δύσκολες εποχές που χρειάζονται οι πολιτικοί να έχουν ιδιαίτερες δεξιότητες για να βγούμε από την κρίση. Ως νομικός θα σας ρωτήσω το εξής. Μπορείτε να βρείτε την σύμβαση Τσολάκογλου, την κατοχική κυβέρνηση συνεργασίας με τους Ναζί, να δούμε τελικά
αν υπάρχουν, γιατί πολλοί λένε πως υπάρχουν κάποιες ομοιότητες. Λένε μήπως υπάρχουν κάποιες ομοιότητες φοβερές, μάλιστα λένε. Δηλαδή η κατοχική κυβέρνηση Τσολάκογλου, συνεργασία με τους Ναζί και τώρα. Και από κάτι άλλο. Εδώ περνάνε 39 άνδρες των μονάδων υποβρυχίων καταστροφών, περνάνε δικαστήριο. Και αυτό είναι τεράστιο θέμα. Μάλιστα. Τεράστιο θέμα. Για ακούστε και την άποψη του κόσμου. Δυστυχώς δεν έχουμε να βγάλουμε πολλά τηλέφωνα, να βγάλουμε δύο. Ο κύριος Παπαπέτρου. Η κυρία Παπαπέτρου. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Χίο. Χαίρομαι που μιλάω μαζί σας και με όλη την παρέα σας. Κύριε Χίο, τι πρόκληση είναι αυτή? Και αυτά τα χρήματα που μας κλέβουνε, πού πηγαίνουνε? Εμείς πεινάμε κύριε Χίο, το έχετε υπόψη σας? Παίρνω σύνταξη 400 ευρώ. Τι να πρωτοπληρώσουμε? Τι πρέπει να κάνουμε, μπορείτε να μας πείτε? Να ξεχυθούμε, να τους σκοτώσουμε? Σε τέτοιο σημείο μας έχουν φτάσει. Πιστέψτε μας. Δεν πηγαίνει άλλο πια. Της Αιγύπτου θα γίνει. Τι να κάνουμε, διαρωτώμεθα? Να ξεχυθούμε, να τους σκοτώσουμε και να μας μαζέψουν, να μας πάνε όλους στον κορυδαλό? Καλό βράδυ κύριε Παπαπέτρου. Ευχαριστώ. Ο κύριος Ζικόπουλος. Ναι κύριε Χίο, καλησπέρα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σου. Ευχαριστούμε κύριε. Είμαι 62 ετών, εργάζομαι ακόμη σε κάποιο νοσοκομείο. Να τα χιλιάζετε. Πάντα εργάζομαι νύχτα. Έχει εδώ και 5 μήνες να μας πληρώσουν ώρες τα νυχτερινά που εργαζόμαστε. Το νοσοκομείο δεν έχει όνομα? Ορίστε. Δεν έχει όνομα το νοσοκομείο? Εργαζόμουν στο ΚΑΤ και έχουν βγει και αποφάσεις 2 ετών, οι οποίες είναι από Άριο Πάγο, από Εφετείο, από Συμβούλιο Επικρατείας. Έχουν βγει αποφάσεις να πάρουμε αναδρομικά και τα κρατάνε στα συρτάρια. Η δικαστική λειτουργή, όταν βγαίνουν αναδρομικά, τα παίρνουν αμέσως. Οι βουλευτές όταν βγαίνουν αναδρομικά, τα παίρνουν σε κλάσμα δευτερολέπτου. Έχετε την ατυχία που δεν δουλεύετε στο Πρωθυπουργικό Γραφείο να πάρετε τις υπερορίες. Ορίστε. Δεν έχετε την ατυχία να μην δουλεύετε σε υπουργικό ή πρωθυπουργικό γραφείο να παίρνετε τις υπερορίες αμέσως. Έχετε δίκιο. Καλό βράδυ κύριε Ζικόπουλε. Για να διαβάσουμε και ένα μήνυμα. Στέφανε, λίγο κομμένο τον είδα τον μπάγκαλο. Μάλλον έκοψε τη σαλάτα ανάμεσα στο Γουρνόπουλο τον 6 και στο Κατσικάκι τον 7 το απόγευμα. Κώστας Τσόλης, αντιπαγκαλικός, αντιπασοκικός. Καλό βράδυ ρε Κώστα. Διαφημίσεις κυρίες και κύριοι. Στο Περιστέρι. Η κυρία Νταλάρα πρέπει να φύγει από το Περιστέρι. Ζήτησαν 20 άνθρωποι, έχοντας διαφωνία με την κυβέρνηση, να φύγουν από την παρέτηση. Παρέτηση. Να φύγουν από την παρέτηση. Δεν θα φύγω, δεν θα... Χτες γιόρταζε. Τι είπατε? Χτες γιόρταζε. Χρόνια από χρόνια της πολλά. Όχι, χτες γιόρταζε για τον Παπανδρέο με τη μύτη που του βγάλες. Πρωταπριλιά δεν ήταν χτες? Να μας πει. Ναι κύριε Πεξή. Να πούμε πάνω σε αυτό. Ξέρεις, όπως το έβλεπα όλο αυτό, μου ερχόταν στο μυαλό κάτι ιστορίες πιο παλιές. Μαρία Αντουανέτα, λέει δώσε στο λαό να φάει παντεσπάνια αφού πεινάει. Και βέβαια προχώρησαν τα πράγματα και πήγαν κάπου αλλού. Μιλάμε για φοβερή ξεφτύλα αυτή τη στιγμή, έτσι. Μιλάμε για απόλυτη ξεφτύλα και ένα κράτος που οι Ιταλοί το λένε αλλιώς. Θα το πούμε μετά τις 12. Ιταλικά πες το, δεν έχω. Grand Bordello. Grand Bordello. Grand Bordello. Grand Bordello. Το μεγάλο μπορντέλο, δεν κατάλαβα δηλαδή. Είναι ιταλική λέξη. Ιταλική λέξη, να μην τη λέμε. Λοιπόν, τι να πούμε τώρα. Εδώ οι άνθρωποι που ούτε τηλεόραση δεν έχουν για να δούνε, που πάνε στις λαϊκές και τρώνε τα σάπια. Και ό,τι τους δώσουν οι καλοί άνθρωποι με το φιλότιμο που έχουν, όταν βλέπουν αυτά, βγαίνουν τα ρούχα τους. Και ξέρετε, όλη αυτή η ιστορία κάποια στιγμή θα κάνει ένα μπαμ. Αυτό είναι δεδομένο. Όλοι αυτό λένε. Εκεί πάει η ιστορία. Κάνει μπαμ. Γιατί, ναι, και θα είναι πολύ άσχημο. Έτσι όπως φαίνονται τα πράγματα. Μάλιστα. Να πω κάτι. Συγγνώμη. Δεν είναι κακό ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν πολλά λεφτά.
Το κακό είναι ότι θέλουν και να μας κυβερνάνε σε τέτοιες δύσκολες εποχές που χρειάζονται οι πολιτικοί να έχουν ιδιαίτερες δεξιότητες για να βγούμε από την κρίση. Ως νομικός θα σας ρωτήσω το εξής. Μπορείτε να βρείτε την σύμβαση Τσολάκογλου, την κατοχική κυβέρνηση συνεργασίας με τους Ναζί, να δούμε τελικά αν υπάρχουν, γιατί πολλοί λένε πως υπάρχουν κάποιες ομοιότητες. Λένε μήπως υπάρχουν κάποιες ομοιότητες φοβερές, μάλιστα λένε. Δηλαδή η κατοχική κυβέρνηση Τσολάκογλου, συνεργασία με τους Ναζί και τώρα. Και από κάτι άλλο. Εδώ περνάνε 39 άνδρες των μονάδων υποβρυχίων καταστροφών, περνάνε δικαστήριο. Και αυτό είναι τεράστιο θέμα. Μάλιστα. Τεράστιο θέμα. Για ακούστε και την άποψη του κόσμου. Δυστυχώς δεν έχουμε δυνατότητα να βγάλουμε πολλά τηλέφωνα, να βγάλουμε δύο. Ο κύριος Παπαπέτρου. Η κυρία Παπαπέτρου. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Χίο. Χαίρομαι που μιλάω μαζί σας, με όλη την παρέα σας. Κύριε Χίο, τι πρόκληση είναι αυτή? Και αυτά τα χρήματα που μας κλέβουνε, πού πηγαίνουνε? Εμείς πεινάμε κύριε Χίο, το έχετε υπόψη σας? Παίρνω σύνταξη 400 ευρώ. Τι να πρωτοπληρώσουμε? Τι πρέπει να κάνουμε, μπορείτε να μας πείτε? Να ξεχυθούμε, να τους σκοτώσουμε? Σε τέτοιο σημείο μας έχουν φτάσει. Πιστέψτε μας. Δεν πηγαίνει άλλο πια. Της Αιγύπτου θα γίνει. Τι να κάνουμε, διαρωτώμεθα? Να ξεχυθούμε, να τους σκοτώσουμε και να μας μαζέψουν, να μας πάνε όλους στον κορυδαλό? Αιτία της Υφυπουργού Εργασίας Άννας Νταλάρα, της αγαπημένης της Πρωθυπουργικής Αυλής, με καταγωγή από την Πάρο, κόρη του στρατηγού Ραγκούση και πρώτη εξαδέλφη του Γιάννη Ραγκούση, πρώην Δημάρχου της Πάρου και νυν Υπουργό Εσωτερικών. Η Άννα Νταλάρα ξεκίνησε ως μάνατζερ καλλιτεχνών. Ατζέντισσα, που έστεινε συναυλίες και εκδηλώσεις, δουλεύοντας με ποσοστά επί των κερδών. Το 1983, επί Ανδρέα Παπανδρέου, παντρεύτηκε τον τραγουδιστή Γιώργο Νταλάρα και έγινε μάνατζέρ του στις συναυλίες. Όσοι γνωρίζουν το ζευγάρι λένε ότι αυτή είναι εδώ και 28 χρόνια το μάτι, το αυτί και το πορτοφόλι της οικογένειας. Η Άννα Νταλάρα έχει πολύ στενές σχέσεις με την οικογένεια Παπανδρέου και πιο συγκεκριμένα είναι κολλητή φίλη της Μάργαρετ Τσάντ και επίσης πολύ καλή φίλη του Νίκου Παπανδρέου. Η οικογένεια Νταλάρα έχει έναν ακόμα κοινό καλό φίλο, τον Τζίμι Πανούση. Ο Τζιμάκος εκτιμά και αγαπάει Γιώργο και Άννα. Και ο Γιώργος και η Άννα αγαπούν τον παμέγιστο Τζίμι. Είναι τόση η εκτίμηση του Πανούση για το ζεύγος των καπιταλιστών που στη ραδιοφωνική εκπομπή του τους θυμαδεώνουν. Η κυρία Νταλάρα είναι γνωστή για το ακριβό της γούστο σε ρούχα, τσάντες και κυρίως σε παπούτσια. Και αφού αγαπάει τα ακριβά παπούτσια, δεν καταδέχεται να περπατάει όπου κι όπου. Γι' αυτό έδωσε εντολή να αλλάχτεί το πάτωμα στο γραφείο της. Φυσικά η δαπάνη αυτή καλύφθηκε από τον κρατικό προϋπολογισμό. Αφού άλλαξε τα πατώματα, είπε να βάλει και καινούργια έπιπλα στο Υπουργείο, για να μην κάθεται όπου κι όπου με τα ακριβά της συνολάκια. Η κυρία Νταλάρα ζει σε έναν κόσμο που, όπως η ίδια λέει, δεν υπάρχουν λαθρομετανάστες, παρά μόνο λαθρέα τσιγάρα. Βεβαίως δεν υπάρχουν λαθρομετανάστες, υπάρχουν λαθρέα τσιγάρα μόνο. Και αυτά αν πια. Ευχαριστώ. Η κόρη του στρατηγού όμως λογάριασε χωρίς τον ξενοδό, τον λαό. Την 25η Μαρτίου έβαλε το ασπρόμαυρό της στο ταγέρ, τα ακριβά γυαλιά ηλίου και πήγε στο Περιστέρι να παρακολουθήσει την παρέλαση. Κουνάμενη λιγάμενη, με αποτέλεσμα να φάει το κράξιμο της ζωής. Τι το περάσετε το Περιστέρι, κυρία Νταλάρα, συναυλία του συζύγου σας? Αν είστε ενάντια στις συμφωνίες του σχολείου,